Δέσποινα, μόλις τέλειωσε ένας δύσκολος αγώνας κάτω από πολύ δυνατό ήλιο. Πώς είδες το παιχνίδι, πώς κρίθηκε το αποτέλεσμα? Ναι, η αντίπροπη ήταν πολύ δυνατή, ήταν 314 κόσμο. Κρίθηκε περισσότερο στα σερβίς, είχε πολύ καλό σερβίς, εμένα δεν μου βγήκαν μερικά. Γενικά ήταν δυνατή στα ράλι, κέρδισε. Δεν μπορούσε να ήταν καλύτερο το αποτέλεσμα, αλλά εντάξει. Πώς φαίνεται να αγωνίζεσαι σε ένα μεγάλο διεθνές τουρνουά στην Ελλάδα? Είναι μεγάλη εμπειρία, γιατί συνήθως τέτοια τουρνουά τα βλέπουμε μόνο από τηλεόραση και τώρα είναι δίπλα μας, ερχόμαστε να βλέπουμε αγώνες και γενικά να μπαίνουμε στο κλίμα, γιατί σιγά σιγά είμαστε εκεί που Το συναίσθημα να αγωνίζεσαι στο ίδιο τουρνουά με τη Λένα Δανιλίδου? Είναι μεγάλη τιμή και ευχαριστώ και που μου βοήθησαν. Σε παρακολουθήσαμε τους τελευταίους μήνες να κυκλοφορείς στον κόσμο και μάλιστα να σημειώνεις ιδιαίτερα μεγάλες και πολλές επιτυχίες. Τι συμβαίνει? Πήγα στα ITF, έπαιξα 2 στην Τινησία και τα πήρα. Μετά έπαιξα και ένα WTA, αλλά έχασα πρώτο γύρο και αυτή που έχασα μετά πήρε το τουρνουά. Και γενικά το καλοκαιρινό tour πήγε πολύ καλά και συνεχίζει. Η συνέχεια, τι έχεις ετοιμάσει για τη συνέχεια, αγωνιστικά? Τα 3 WTA στην Ελλάδα που έχει και ITF. Σου ευχόμαστε καλή επιτυχία.